Πώς το έκανα αυτό? Όχι, τρία της εδώ κάτι, ναι. Τσάκι σου, ρε. Έλα, ρε. Πάλι εκεί Πάλι είναι. το ίδιο. Τρίτη φορά σήμερα. Πω, πίνεσαι. Να ξανά. Πω, άδειο. Τι να φάω τα φιστίκια, γιαουρτάκι, λιχμένες πιπεριές. Έλα ρε. Τι λέει, θα βγείτε? Όχι, θα πάτε θάλασσα. Πω. Καλά ρε, εντάξει. Καλά ρε. Let's go. Φέρε λίγο, ρε. Καλά ρε, εσείς δεν πήγατε παραλία. Γεια σου, μαμά. Γιάννη, Ναι. πώς θα μείναμε σήμερα? Μαμά, όχι τόσο καλά. Νούμερα θέλω. 12. 12. Τόσα λεφτά στα ιδιαίτερα. Πενεγές κάνονται. Ο Μιχάλης πώς θα πήγε? Ο Μιχάλης πήρε, νομίζω, 17. Τι? Α! Συγγνώμη, μαμά. Ναι, αλλά ο Γιωργάκης πήρε 7. Ναι, αλλά δεν με νοιάζει καμία άλλη. Ποιος παίρνει, ρε. Στο καλύτερο. Όχι πάλι, ρε. Δεν γίνεται αλλιώς. Το μυαλό μου στρίβω, να σκεφτώ τι να πω πριν από το χάλι φύγω. Και με κυνηγούν, μίνι μπίνγκο, τζίνγκο, φλίνγκο, μπλίνγκο. Μικρό κοσμί, LSD και χημικά στοιχεία. Δεν το πιστεύω, ρε. Η μάνα εν κρύο νερό και σοφό. Ωχ, σκίστηκε. Μη, δεν είμαι εδώ. Όνειρο ζω και μη με ξυπνάτε τώρα. Ωχ, πού είναι αυτή, ρε. Βας, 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 ο Παρασκευάς, βας, βας, να το ξέρεις. Πόρε, ποτέ δεν τη βρίσκω. Διαμαντής για 3. Ωραία. Ωραία. Ωχ! Ποιος το έκανε αυτό, ρε.